Ο μαϊντανός είναι σε όλους μας γνωστός ως ένα καρικευτικό για τη σαλάτα, τις σάλτσες και τα μαρινάτα ψάρια. Είναι φυτό που ευδοκιμεί στις μεσογειακές χώρες και όχι μόνο. Ανθίζει το καλοκαίρι, αλλά οι ρίζες του μαζεύονται για φαρμακευτική χρήση το φθινόπωρο. Ο μαϊντανός πολλαπλασιάζεται εύκολα και μπορείτε να φυτέψετε σπόρους σε γλάστρα, μεγάλη ή μικρή, καθώς και στον κήπο. Κάποια στιγμή ο μαϊντανός που θα φυτέψετε θα σας δώσει σπόρους για να αποκτήσετε καινούργια φυτά. Ο μαϊντανός που θα έχετε στη γλάστρα σας θα είναι φρέσκος και η καλλιέργειά του πανεύκολη. Είναι φυτό διετές που καλλιεργείται περισσότερο για τα φύλλα του και λιγότερο για τα σπέρματά του. Κατάγεται από την Νότιο-Ανατολική Ευρώπη και Δυτική Ασία, χωρίς να είναι σίγουρο, και έχει εγκληματιστεί στις περισσότερες χώρες της Ευρώπης. Πόδες φυτό, ύψους 40 έως 60 εκατοστά, λίο με χαρακτηριστική οσμή και γεύση. Τα κατώτερα φύλλα είναι δις-τρεις πτεροσχηδή σε τμήματα οειδή, σφινοειδή, τρισχηδή. Υπάρχουν πολλές ποικιλίες, ανάμεσά τους ποικιλία με σγουρά φύλλα και μια άλλη με ρίζα όπως του καρότου. Η βοτανική ονομασία του φυτού είναι Petroselinum crispum. Η ελληνική ονομασία είναι μαϊντανός. Άλλες κοινές, λαϊκές ή τοπικές ονομασίες είναι πετροσέλινο, περσέμολο, κουδουμέντο, μακεδονίζη, περσίμουλο, μαντανός, μανδανός. Μακεδονίζη ήταν η παλιά ελληνική ονομασία του μαϊντανού. Σήμερα χρησιμοποιείται για να περιγράψει υπηρώτικο αυτοφυές χορταρικό που χρησιμοποιείται κυρίως σε πίτες. Όποιος γνωρίζει άλλες ονομασίες, ας αφήσει ένα σχετικό σχόλιο κάτω από το βίντεο. Οι δραστικές ουσίες του φυτού είναι αιθέριο έλαιο, απιίνη, άμυλο, κολώδη ουσία και ζάχαρο. Τα κλωναράκια και τα φύλλα περιέχουν προβιταμίνη Α, άλατα μετάλλων, πινένιο. Οι σπόροι του μαϊντανού περιέχουν αιθέριο έλαιο σε μεγαλύτερη ποσότητα από ό,τι στη ρίζα, τερπένια, απιόλη, απιίνη, ρετσίνη και κολώδη ουσία. Χρήσιμα μέρη είναι ολόκληρο το φυτό, η ρίζα και οι σπόροι του. Είναι βότανο χωνευτικό, τονωτικό, διαγερτικό, ορεκτικό, ανακουφιστικό, καθαρτικό, διουρητικό, αφροδισιακό, σπασμολυτικό, αποχρεμπτικό, εμειναγωγό, αντιφυσιτικό, ευεργετικό για την κυκλοφορία του αίματος, για τις αμοιβάδες, αντιπυρετικό, για αποστήματα στήθους, για πόνους και καθαρισμό αυτιών, τη βραχνάδα, για διευκόλυνση ροή γάλακτος στο θυλασμό, για την επιδερμίδα, τη διάρρεια, εγκεφαλική διέγερση, έλκη, ρυθμιστικό εμεινόριας, για τα εξανθήματα, προληπτικά κατά του καρκίνου, καρκινοθεραπευτικό, για τα κοψίματα, τη λιθίαση, είναι μαλακτικό για τις νευραλγίες, ορεκτικό, για ποιόδη οφθαλμίτιδα, πίεση αίματος, καθαρισμό πληγών, ευεργετικό για το σηκώτη, τα σπυράκια, τσιμπήματα εντόμων, υπέρταση, χολολιθίαση. Η φρεσκάδα του εξαλείφει τη μυρωδιά του σκόρδου και του κρεμμυδιού στην αναπνοή. Πρακτικοί θεραπευτές χρησιμοποιούσαν ένα πυκνό αφέψιμά του για διακοπή της κύησης. Θεωρείται ότι τον χρησιμοποίησαν οι μάγισσες σαν ένα από τα υλικά για την παρασκευή μαγικού φίλτρου. Υπάρχουν κείμενα που αναφέρουν ότι έφτιαχναν μία κρέμα με μαϊντανό με την οποία άλυφαν ερωτογενείς περιοχές του σώματος για να προκαλούν ερωτική επιθυμία. Τα φρέσκα φύλλα μαϊντανού σε μορφή τσαγιού είναι θεραπεία για τις κράμπες, ενώ τα αφεψίματα αποξηραμένων ριζών ανακουφίζουν τις ουρολιμόξεις και την αρθρίτιδα. Εξωτερικά, τα θρηματισμένα φύλλα ανακουφίζουν από τα τσιμπήματα των εντόμων και μπορούν να εφαρμοστούν σε μορφή καταπλάσματος σε διαστρέμματα. Τόσο το φύλλο όσο και η ρίζα του μαϊντανού μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε τσάι ως διουρητικό για να απαλλάξουν το σώμα από το υπερβολικό νερό.
Αυτό μπορεί να εξηγήσει τη λαογραφική του φήμη για τη βοήθεια της ουρικής αρθρίτιδας και των ρευματισμών. Ο μαϊντανός χρησιμοποιείται κυρίως σαν διουρητικό. Ένα δυνατό αφέψιμα από ρίζα, κλονάρια και φύλλα μαϊντανού προσφέρει πολλά σε περιπτώσεις πέτρας, ίκτερου και υδροπικίας. Η ομοιοπαθητική ιατρική τον χρησιμοποιεί σε διαλείποντες πυρετούς που συνοδεύονται με ουρηθρίτιδα ή με στένωση της ουρήθρας ή με κοιλιακές παθήσεις. Σε βλενόρια και άλλες αρρώστιες του ουροποιητικού συστήματος, ο καθαρίζει τον οργανισμό από τις τοξίνες και ο σπουδαίος Γάλλος φυτοθεραπευτής Μέσενγκε συνιστά τον μαϊντανό για αρρώστιες του ύπατος, έξαιμα, κυταρίτιδα, ουρική αρθρίτιδα. Τα φύλλα και η ρίζα συνιστώνται ιδιαίτερα για είδημα, προβλήματα του κυκλοφορικού συστήματος, δυσπεψία, αναπνευστικές δυσκολίες, δερματοπάθειες και πόνους περιόδου. Το αφέψιμα των σπόρων του διώχνει τα αέρια της κοιλιάς και των εντέρων και χρησιμοποιείται από τη λαϊκή θεραπευτική σαν εμειναγωγικό και για τη διακοπή της σκίησης. Ο μαϊντανός είναι αφροδισιακός. Επίσης, κάνει καλό στους ρευματισμούς και τα αρθριτικά. Η απιόλη, το λάδι που υπάρχει στους σπόρους, θεωρείται ασφαλές εμειναγωγικό, 5 με 15 σταγόνες σε λίγο νερό. Προσοχή όμως, γιατί σε μεγαλύτερη δόση μπορεί να προκαλέσει πρόωρη αποβολή. Οι κοπανισμένοι σπόροι γίνονται κατάπλασμα στους διαλείποντες πυρετούς. Ο χυμός του μαϊντανού θεραπεύει βλεφαρίτιδες και επιπεφικίτιδες. Το πιο δυνατό φαρμακευτικό μέρος του φυτού είναι οι σπόροι και οι ρίζες του. Προστατεύει τις μητέρες που θυλάζουν να μην πριστούν τα στήθη τους όταν βάζουν πολτοποιημένο μαϊντανό πάνω στο στήθος. Σαν λοσιόν προστατεύει από την τριχόπτωση και λίγο ζουμί του είναι άριστη πρώτη βοήθεια για τα τσιμπήματα εντόμων. Εξωτερικά ανακουφίζει τον πόνο και θεραπεύει μόλοπες και χτυπήματα. Σταματάει μολύνσεις ματιών και ανακουφίζει από τη φλόγωση. Ο μαϊντανός χρησιμοποιείται κατά των κιστών, κατά της δυσπεψίας, κατά της διάρειας, βοηθά στο άσθμα, βοηθά στις πνευμονικές παθήσεις, είναι διουρητικός, είναι αντιμικροβιακός, είναι αντιρευματικός, οι σπόροι του έχουν την ιδιότητα να καθαρίζουν τα έντερα από τα αέρια, ο χυμός του έχει αντιπυρετική δράση, για τη ρινορραγία αν αιμορραγεί η μύτη σας, βουτήξτε ένα βαμβάκι σε χυμό μαϊντανού και βάλτε το στο ρουθούνι σας. Η αιμορραγία θα σταματήσει. Προσοχή, δεν χρησιμοποιεί το μαϊντανός ως θεραπευτικό βότανο κατά την εγκυμοσύνη. Αν υποφέρετε από το στομάχι, μπορείτε να ξεράνετε φύλλα μαϊντανού, να τα κάνετε σκόνη και να πίνετε το πρωί μια κουταλιά της σούπας με λίγο νερό. Όσο για τον ομό μαϊντανό στη σαλάτα, βοηθάει πολύ στη χώνεψη. Όσοι έχουν ψαμίαση ή πέτρες στα νεφρά, μπορούν να βράζουν 300 γραμμάρια μαϊντανού σε 1 λίτρο νερού, ώσπου να εξατμιστεί το 1 τρίτο του νερού και να πίνουν ένα ποτηράκι του κρασιού κάθε πρωί νηστική σε θερμοκρασία δωματίου. Αν έχετε πανάδες, αναμειγνύετε το χυμό λεμονιού με το χυμό πορτοκαλιού, στους οποίους προσθέτετε πολτοποιημένη μαύρη σταφίδα και πολτοποιημένο μαϊντανό. Το μείγμα πρέπει να είναι μια παχύρευστη κρέμα, την οποία απλώνετε στο καθαρό πρόσωπό σας. Την αφήνετε 15 λεπτά και ξεπλένετε με χλιαρό νερό. Αν μπορείτε να βρείτε άγουρη κορινθιακή σταφίδα χωρίς φυτοφάρμακα, την πολτοποιείτε και την αναμειγνύετε με ανώθευτο μέλι, κάνοντας μια παχύρευστη κρέμα. Την αφήνετε για μισή ώρα πάνω στις πανάδες και ξεπλένετε με χλιαρό νερό. Στη συνέχεια, ταμπονάρετε τις πανάδες με φρέσκο χυμό λεμονιού. Μια παλιά συνταγή για αεροφαγία και φούσκωμα. 50 γραμμάρια κιδόνι και 50 γραμμάρια μαϊντανός και 50 γραμμάρια λάχανο τριμμένο σε ένα μπολ με λίγο κρασί. Αφήνετε να μαριναριστούν.
πίνετε ένα ποτήρι μετά από κάθε γεύμα. Για το μεθύσι, φτιάξτε έγχυμα μαϊντανού με 2 γραμμάρια σπόρους και πίνετε σε καθένα από τα 2 κύρια γεύματα. Εναλλακτικά, φτιάξτε αφέψιμα μαϊντανού με 50 γραμμάρια φύλλα, ένα κομμάτι ξύσμα πορτοκάλι και λεμόνι σε 1 λίτρο νερό. Βράστε σε σιγανή φωτιά για 15 λεπτά να μειωθούν στο μισό, μετά περάστε τα από σουρωτήρι και διατηρήστε τα μέσα σε φιάλι. Από αυτό το μείγμα παίρνετε ένα κουταλάκι του γλυκού όταν ξυπνήσετε. Για να δείτε πώς να φτιάξετε έγχυμα και αφέψιμα, υπάρχουν σχετικά βίντεο στο κανάλι και οι σύνδεσμοι βρίσκονται κάτω από τούτο το βίντεο. Φτιάξτε ρόφημα για την ανεμία με 1 ματσάκι μαϊντανό, 3 κουταλιές της σούπας μέλι, το χυμό ενός ολόκληρου λεμονιού ή πιπερόριζας και μισό λίτρο μεταλλικό νερό. Για να το φτιάξετε, πλένετε καλά το μαϊντανό και τον περνάτε από το μπλέντερ προσθέτοντας το νερό. Βάζετε σε ποτήρι, ανακατεύετε και προσθέτετε τα υπόλοιπα υλικά. Αφήστε να ξεκουραστεί για 1 λεπτό και πιείτε 1 την ημέρα. Εναλλακτικά, φάτε 20 γραμμάρια ψιλοκομμένο μαϊντανό την ημέρα αν υποφέρετε από ανεμία. Αν έχετε κυταρίτιδα, να τρώτε μαϊντανό. Ο μαϊντανός ανακουφίζει τον πόνο και θεραπεύει μόλοπες και χτυπήματα. Ψιλοκόψτε μαϊντανό, προσθέστε αλάτι και ελαιόλαδο και βάλτε πάνω στα σημεία. Για προβλήματα και δυσκολίες στην πέψη, φτιάξτε έγχυμα μαϊντανού με 4 γραμμάρια σπόρους σε 1 λίτρο βραστό νερό. Εγχύστε 10 λεπτά. Ο ωμός μαϊντανός, ως αφροδισιακό, προκαλεί ορμονική διέγερση και διάθεση ερωτική. Το κατάπλασμα μαϊντανού καταπραίνει τον πόνο και το είδημα σε διαστρέμματα. Για το είδημα, φτιάξτε έγχυμα μαϊντανού με 20 γραμμάρια σπόρων σε 1 λίτρο βραστό νερό. Εγχύστε 10 λεπτά. Για το κατάπλασμα υπάρχει σχετικό βίντεο για να δείτε όλες τις σχετικές οδηγίες και ο σύνδεσμος βρίσκεται κάτω από τούτο το βίντεο. Αν σας τσιμπήσει έντομο, τρίψτε στο σημείο φύλλα μαϊντανού. Για εξωτερική χρήση, δέρμα, μάτια και μαλλιά, θα φτιάξετε αφέψιμα ή έγχυμα με μια γεμάτη χούφτα φρέσκα φύλλα σε 1 λίτρο νερού. Για τα μάτια, όταν είναι κοκκινισμένα, κάντε κομπρέσες με μαϊντανό. Η κομπρέσα με χυμό μαϊντανού κάνει καλό στη βλεφαρίτιδα και παίρνει τη φλόγωση. Γενικά, ο χυμός του μαϊντανού θεραπεύει βλεφαρίτιδα και επιπεφικίτιδα. Φτιάξτε αφέψιμα με τσακισμένους σπόρους μαϊντανού, λουστείτε με αυτό για να φύγουν οι ψήρες, οι ψήλοι και οι κόνιδες. Το αφέψιμα αυτό θεραπεύει επίσης μόλοπες καθώς και τσούξιμο και μολύνσεις ματιών. Για ρευματισμούς και αρθριτικά, πίνετε τα αφεψίματα που γίνονται με 40 γραμμάρια ρίζα μαϊντανού σε 1 λίτρο βραστό νερό που βράζετε 10 λεπτά. Εγχύστε 5 λεπτά και πίνετε 2 φλιτζάνια την ημέρα για 10 μέρες. Σε περίπτωση διαστρέμματος ή τενοντίτιδας, εφαρμόστε κατάπλασμα από μαϊντανό μαγειρεμένο σε κόκκινο κρασί 3 φορές την ημέρα. Για τον πυρετό, δώστε κρύο τσάι στο οποίο έχει προσθεθεί λίγος ψιλοκομμένος μαϊντανός. Εναλλακτικά, πίνετε 2-3 κουταλιές χυμό μαϊντανού την ημέρα. Για τον θυλασμό, φτιάξτε έγχυμα μαϊντανού με 10 γραμμάρια σπόρους σε 1 μπολ βραστό νερό. Σουρώνετε και πίνετε 1 μπολ την ημέρα. Προλάβετε τις μαστίτιδες κατά το θυλασμό, βάζοντας κατάπλασμα πολτοποιημένου μαϊντανού στο στήθος. Για να λάμψει η επιδερμίδα, φτιάξτε λοσιόν με 30 γραμμάρια μαϊντανό που θα αφήσετε να εμποτιστούν για 10 λεπτά σε μισό λίτρο βραστό νερό. Στραγγίστε και κάνετε χρήση. Εναλλακτικά, φτιάξτε έγχυμα ρίχνοντας 250 ml βραστό νερό σε 2 με 3 κουταλιές της σούπας φρέσκα φύλλα μαϊντανού. Αφήστε να σταθεί για 5 λεπτά, στραγγίστε και πίνετε έως και 3 φορές την ημέρα. Μπορείτε να γλυκάνετε το έγχυμα αν το επιθυμείτε. Για τον βήχα, βράζετε φύλλα και κοτσάνια μαϊντανού μέσα σε γάλα
και πίνετε από αυτό πολλές φορές την ημέρα. Αν θέλετε, προσθέστε μέλι. Πίνετε το αφέψιμα ζεστό. Για την ακμή, μέσα σε 1 κιλό νερό βράζετε 30 έως 50 γραμμάρια φύλλα, βλαστούς ή και άνθη μαϊντανού. Με αυτό το υγρό πλένετε καλά το πρόσωπό σας πρωί, μεσημέρι και βράδυ καθημερινά μέχρι να καθαρίσει τελείως. Για την ευκυλιότητα ή διάρρεια, μέσα σε 1 κιλό νερό βράζετε 10 με 20 γραμμάρια ρίζες μαϊντανού και πίνετε 4 φλιτζάνια τσαγιού τη μέρα. Μειώστε την υψηλή πίεση ανακατεύοντας 2 ματσάκια μαϊντανό με 4 μεγάλα φύλλα γερανιού και προσθέτοντας 4 κουταλιές σούπας γιαούρτι. Φάτε αυτό το μείγμα για πρωινό επί 1 εβδομάδα. Εναλλακτικά, ανακατεύετε 3 κουταλιές της σούπας μαϊντανό και 3 κουταλιές σούπας κανέλα και περιχύνετε το μείγμα με 900 ml βραστό νερό. Πίνετε 20 με 30 ml 30 λεπτά πριν το φαγητό 3 φορές την ημέρα. Παλιά έριχναν την πίεση πίνοντας ζουμί μαϊντανού. Για το κυκλοφορικό σύστημα βράζετε μαϊντανό και πίνετε καθημερινά 1 φλιτζάνι του καφέ. Αυτό το ζουμί τονώνει και τον οργανισμό. Ο μαϊντανός ενισχύει τη μνήμη, όμως πρέπει να προσέχετε γιατί η ρίζα του φυτού περιέχει απιόλι και σε μεγάλες δόσεις φέρνει ζαλάδες. Φτιάξτε κατάπλασμα από φρέσκα φύλλα μαϊντανού για μυοσκελετικά προβλήματα, κοψίματα, εκδορές και πληγές. Για τα εξανθήματα φτιάξτε κομπρέσα μαϊντανού. Για τον πονοκέφαλο, τοπικές εντριβές με χυμό μαϊντανού. Εναλλακτικά, πλύνετε το κεφάλι με νερό, στο οποίο βράσατε μαϊντανό. Για την κακή αναπνοή, μασίστε φυλαράκι μαϊντανού. Για τα έμεινα, βράζετε μια ποσότητα φύλλα ή και ρίζες μαζί και πίνετε 2-3 φλιτζάνια την ημέρα. Αφέψιμα σπόρων για τη ρύθμιση των εμήνων με μια χούφτα σπόρους σε 1 λίτρο νερό. Πίνετε 1 φλιτζάνι τη μέρα, τρώγοντας 1 κουταλάκι σούπας μαϊντανό τη μέρα, καλύπτετε τις ανάγκες του οργανισμού στις κυριότερες βιταμίνες. Για το λεύκομα στα ούρα, παίρνετε μισό κιλό πατάτες, 1 κιλό αγριάδα, μισό κιλό μαϊντανό και 100 γραμμάρια σκορπιδόχορτο. Τα βράζετε σε 2 κιλά νερό και πίνετε 1 νεροπότηρο το πρωί και 1 το βράδυ. Διατηρήστε τα νεφρά σας υγιή, ψιλοκόβοντας 1 μάτσο μαϊντανό, βάλτε το σε μια κατσαρόλα, ρίξτε 1,5 λίτρο νερό, βράστε το για 1 δεκάλεπτο, αφήστε το να κρυώσει, σουρώστε το, αδειάστε το σε 1 καθαρό μπουκάλι και βάλτε το μέσα στο ψυγείο να κρυώσει. Πίνετε 1 ποτήρι την ημέρα και θα δείτε σύντομα μεγάλη διαφορά. Ο μαϊντανός είναι γνωστός σαν το καλύτερο καθαρτικό για τα νεφρά. Προσοχή όμως, η χρήση του μαϊντανού δεν πρέπει να παραταθεί για μεγάλο χρονικό διάστημα, διότι η υπερβολική χρήση του μπορεί να αποβεί τοξική. Το τσάι του μαϊντανού καθαρίζει τα νεφρά και προλαμβάνει την νεφρολιθίαση. Για τα νεφρά βράζετε 15 γραμμάρια ρίζας μαϊντανού σε 2 ποτήρια καυτό νερό και πίνετε 1 το πρωί νηστική και 1 στο διάστημα της μέρας. Ο μαϊντανός συνιστάται ιδιαιτέρως για τις διάφορες παθήσεις των νεφρών, αλλά και για τις πέτρες. Εναλλακτικά, βράζετε 1 κιλό μαϊντανό με τις ρίζες του και πίνετε 1 ποτήρι του νερού πρωί και βράδυ για 7 ημέρες. Ωφελεί την πέτρα στα νεφρά αυτό. Για νεφρικές παθήσεις, βράζετε 10 γραμμάρια μαϊντανού σε 1 λίτρο νερό μέχρι να μειωθούν τα υγρά στο μισό. Πιείτε το παρασκεύασμα. Για κοιλιακές κράμπες, προσθέστε 70 γραμμάρια σπόρους μαϊντανού σε 40 γραμμάρια άνηθο, ανακατεύετε καλά και προσθέτετε σε 1 λίτρο βραστό νερό. Βράστε, στη συνέχεια στραγγίστε και πιείτε το. Για τη χολή, εξαίρετο χολαγωγό είναι ο μαϊντανός. Θα χρησιμοποιήσετε όμως μόνο τους σπόρους του, αφού προηγουμένως τους ξεράνετε. Βράζετε 5 γραμμάρια σε 1 ποτήρι νερό και πίνετε το πρωί νηστική. Για τη χολιδόχο κίστη ανακατεύετε 500 γραμμάρια ελαιόλαδο με χυμό από 6 λεμόνια και 500 γραμμάρια αφέψιμα από ρίζες μαϊντανού.
Για το αφέψιμα μαϊντανού πάρτε 250 γραμμάρια ρίζες μαϊντανού και βράστε τα σε 1 λίτρο νερό σε χαμηλή φωτιά για περίπου 30 λεπτά. Στη συνέχεια σφραγγίστε το υγρό. Πίνετε 1 φλιτζάνι ελληνικού καφέ, 25 με 30 ml περίπου, από αυτό το μείγμα κάθε πρωί, απόγευμα και βράδυ, 30 λεπτά πριν από κάθε γεύμα. Για την αμυγδαλίτιδα προσθέστε 2 κουταλιές της σούπας λιναρόσφορο σε 500 ml βραστό νερό και σιγοβράστε. Σουρώνετε το μείγμα και αφού κρυώσει προσθέστε 50 γραμμάρια βούτυρο και 4 κουταλιές σούπας από χυμό μαϊντανό. Ανακατεύετε καλά και απλώνετε σε ένα κομμάτι γάζα που το τυλίγετε γύρω από το λαιμό. Ο ομός μαϊντανός είναι δυναμωτικός. Για τον πόνο στο αυτί φτιάξτε κατάπλασμα από πολτό μαϊντανού δουλεμένο με λάδι. Σε περίπτωση ανορεξίας, το τσάι ή το κρασί του μαϊντανού διεγείρουν την έκρηση του σάλιου και του γαστρικού υγρού. Φτιάξτε με τον αποχυμωτή χυμό φρέσκου μαϊντανού και πίνετε 1 φλιτζανάκι ελληνικού καφέ τη μέρα, αλλά όχι κάθε μέρα. Εναλλακτικά μπορείτε να πίνετε 1 κουταλάκι του καφέ νηστική το πρωί. Αν θέλετε μπορείτε να το ανακατώσετε και σε γάλα, 2 με 3 κουταλάκια τη μέρα είναι αρκετά. Με αφέψιμα ρίζας θα φτιάξετε ένα καλό διουρητικό. 1 χούφτα φρέσκιας ρίζας σε 1 λίτρο νερό. Αφήνετε να βράσει 5 λεπτά. Πίνετε 2 φλιτζάνια την ημέρα. Εναλλακτικά, φτιάξτε αφέψιμα με τους σπόρους του μαϊντανού που θα λειτουργήσει ως διουρητικό και για το στομάχι. 10 πρέζες σπόρους σε 1 λίτρο νερό, βράζει 5 λεπτά, πίνετε 2 φλιτζάνια τη μέρα. Πρέζα είναι η ποσότητα σπόρων που πιάνετε με το δείκτη και τον αντίχειρα. Για τη χώνεψη φτιάξτε ένα καλό έγχημα ή αφέψιμα με 1 χούφτα φύλλα σε 1 λίτρο νερό. Πίνετε 2 φλιτζάνια τη μέρα μετά τα γεύματα. Ο καλύτερος τρόπος για να παίρνετε τις καλές ιδιότητες του μαϊντανού και να αποφεύγετε τις παρενέργειές του είναι το έγχημα. Βάζετε 1-2 κλονάρια σε 1 φλιτζάνι καυτό νερό και τα αφήνετε 20 λεπτά. Όταν πια έχει χλιαρίνει, το πίνετε. Υπάρχει κι άλλος τρόπος για να κάνετε το έγχημα. Βάζετε 1 κουταλάκι ψιλοκομμένο φρέσκο ή ξερό μαϊντανό σε μισό φλιτζάνι νερό, το αφήνετε 20 λεπτά ως μισή ώρα και το πίνετε χωρίς να το γλυκάνετε. Ο μαϊντανός δεν πρέπει να παίρνετε σε μεγάλες ποσότητες και περισσότερες από 3 μέρες στη σειρά, γιατί τότε θα κουράσει το παχύ έντερο. Αφήστε να περάσουν 2 μέρες και συνεχίστε πάλι. Ο μαϊντανός περιέχει μετρήσιμες ποσότητες οξαλικών, τα οποία μπορεί να προκαλέσουν προβλήματα υγείας εάν συγκεντρωθούν υπερβολικά στα σωματικά υγρά. Εκείνοι με υπάρχοντα και μη θεραπευμένα προβλήματα με τα νεφρά ή τη χολιδόχο κίστη μπορεί να πρέπει να αποφύγουν τον μαϊντανό. Καθώς ο μαϊντανός σε υψηλές δόσεις μπορεί να διαγείρει τόσο την έμεινο ρίση όσο και τη μήτρα, δεν είναι κατάλληλος για έγκυες γυναίκες. Λόγω των διαφορετικών επιπτώσεων που έχει ο μαϊντανός στα νεφρά, τα άτομα με νεφρική νόσο θα πρέπει να είναι προσεκτικά κατά τη χρήση του. Για την αποφυγή επικίνδυνης πτώσης της αρτηριακής πίεσης, απαιτείται επίσης προσοχή εάν συνδυάζεται με φαρμακευτική αγωγή για την υπέρταση. Ο μαϊντανός μπορεί να αντιδράσει με το ηλιακό φως και να προκαλέσει εξάνθημα. Τα συχνά αφεψίματα σπόρων ή και φύλλων μαϊντανού μπορεί να προκαλέσουν εντερορραγίες ή λίγκους, ελάττωση των παλμών της καρδιάς ή το λιγότερο να κουράσουν το παχύ έντερο. Γι' αυτό καλό είναι να μην τα πίνετε περισσότερο από 3 μέρες στη σειρά, ιδιαίτερα όσοι έχουν ερεθισμένα νεφρά ή προβλήματα στο κυκλοφορικό σύστημα.
Ο μαϊντανός ήταν γνωστός στην αρχαία Ελλάδα που τον χρησιμοποιούσαν τόσο ως αρωματικό βότανο όσο και ως φάρμακο σε διάφορες παθήσεις. Στην Εμαία τιμούσαν τους νικητές των αγώνων με στεφάνια φτιαγμένα από μαϊντανό και οι στρατιώτες του Μεγάλου Αλεξάνδρου ξεψυριάζονταν τρίβοντας τούφες μαϊντανού στα σημεία όπου η φαγούρα ήταν ανυπόφορη. Στην αρχαία Ρώμη, και επειδή το φυτό περιέχει πολλές αμφεταμίνες, οι μονομάχοι το πάρονταν με μαϊντανό πριν εξέλθουν στην αρένα. Οι Ρωμαίοι τον μασούσαν και τον φορούσαν στο κεφάλι σαν στεφάνι για να απορροφά τις αναθυμιάσεις του αλκοόλ και κατά συνέπεια να μην μεθούν τόσο σύντομα. Τον Μεσαίωνα, ο μαϊντανός έγινε ένα από τα αγαπημένα φυτά του διαβόλου. Αν αυτό το βίντεο σας άρεσε, χαρίστε του ένα like, διαδώστε το αν δεν σας κάνει κόπο και κάντε εγγραφή στο κανάλι Mea Culpa. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, τη διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.